ρωτήσω λίγο τον καλό συνάδελφο το εξής. Αυτό το αποτέλεσμα που έχουμε σήμερα, της 6ης Μαΐου δηλαδή, δεν δίνει κυβέρνηση. Δεν μπορεί να κυβερνηθεί η χώρα. Αυτά που λέτε εσείς και είναι πολύ ορθά, πρέπει να τα κάνει κάποια κυβέρνηση. Διαφορετικά, μια κυβέρνηση η οποία δεν μπορεί να συσταθεί, δεν μπορεί να γίνει. Τι σας κάνει να είστε αισιόδοξους ότι οι επόμενες εκλογές, όποτε γίνουν αυτές, σε 40 μέρες, σε 42, σε 38, θα δώσουν κυβέρνηση και θα δώσουν λύση στον τόπο. Γιατί όσο μένουμε ακυβέρνητοι, τόσο συσσωρεύονται τα προβλήματα και νομίζω ότι δεν διαφωνείτε σε αυτό. Δεν είναι ζήτημα αφηρημένης αισιοδοξίας ή απεσιοδοξίας. Είναι ζήτημα σταθερότητας πολιτικής αυτή τη στιγμή, γιατί αλλιώς θα τρελαθούμε μέσα σε αυτό. Θα παρουσιάζεται η πολιτική ζωή σαν μουτζούρις ή σαν σκάκι. Εμείς λέμε. Θα ξεφύγουμε από αυτό. Ναι, βεβαίως. Και ο μόνος τρόπος για να ξεφύγουμε είναι τα κόμματα να μιλήσουν ειλικρινά, παρουσιάζοντας ειλικρινά το ποιες κοινωνικές δυνάμεις εκπροσωπούν. Τι πάλι ειλικρινές είχε η πρόταση του κυρίου Κουβέλη? Εμένα το μέτωπό μου δεν είναι η πρόταση του κυρίου Κουβέλη. Το ειλικρινές ήταν στα δύο μεγάλα κόμματα. Στη Νέα Δημοκρατία και του Πασόκ. Ναι, αλλά αυτό κρίθηκε. Ένα λεπτό να το πω. Πέρα από το ότι κρίθηκε μετά την κρίση. Μετά την Κυριακή. Όχι, κρίθηκε. Λέει ο κύριος Τσίπρας όμως ότι η Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία ψάχνουν το αριστερό άλλο. Τον αριστερό Καρατζαφέρη. Το ρόλο αυτό τον αποδίδεται στον κύριο Κουβέλη, για παράδειγμα? Το ρόλο αυτό ελπίζουμε να μην βρεθεί κανένας να τον αναλάβει. Πραγματικά, ειλικρινά ελπίζουμε να μην βρεθεί κανένας να τον αναλάβει, γιατί θα κάνει μεγάλη ζημιά στον κόσμο της εργασίας. Μισό λεπτά κύριε Παπαδόπουλο. Η πραγματικότητα είναι ότι τα δύο, η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ, επιζητήσανε με τις κινήσεις τους από την Κυριακή και μετά να ξανασυγκροτήσουν την κυβέρνηση Παπαδήμου στην πραγματικότητα. Και επιζητούσαν να αναλάβει, επειδή έχουν φθαρεί από τις εκλογές, να αναλάβει ένα κόμμα ισχυρότερο από το λαός, να τους δίνει το άλοθη να συνεχίσουν την ίδια πολιτική. Και αυτό το κόμμα ήταν... Και αυτό το κόμμα επιμένανε να είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Και το αρνηθήκαμε. Και θα συνεχίσουμε να το αρνούμαστε. Αυτό να είναι καθαρό. Με όποιο ποσοστό του ΣΥΡΙΖΑ. Ομολογώ ότι, μιλώντας για μένα προσωπικά, έτσι, υπάρχει κάτι που με ενόχλησε. Από την Δημοκρατική Πριν από 2 μέρες, ναι, ήμασταν σε μια κατάσταση όπου η Δημοκρατική Αριστερά υποστήριζε δημόσια την προοπτική μιας κυβέρνησης αριστεράς για την ανατροπή του μνημονίου. Επίθεση σε αυτή την προοπτική δεχόμασταν. Ουδέποτε για την άμεση προσπάθεια απαγγίστρωσης από το μνημόνιο. Παραμονή στο ευρώ, απαγγίστρωση σταδιακή από το μνημόνιο. Αυτό είναι. Οι δύο πυλώνες της πρότασης είναι αυτοί. 2 μέρες μετά, και ενώ αυτή η προοπτική δέχεται επίθεση από τον κύριο Σαμαρά και τον κύριο Βενιζέλο, ξαφνικά οι δύο γίνονται 3 που επιτίθενται στο ΣΥΡΙΖΑ. Και η προοπτική, ακριβώς έτσι όπως θα τον οδηγώ, της άμεσης απαγκίστρωσης κλπ. Αυτό είναι ο κύριος Κουβέλης. Γίνεται μια διετής κυβέρνηση εθνικής ενότητας. Ξέρετε, το μνημόνιο τελειώνει στο τέλος του 2014. Δεν χρειάζεται να απαγκιστρωθούμε μετά. Άμα επί μια διετία απαγκιστρωνόμαστε, δεν χρειάζεται να απαγκιστρωθούμε. Μα εσείς δεν προτείνετε οικουμενική κυβέρνηση μέχρι το 2014. Με συγχωρείτε. Εμείς προτείναμε μια... με τα 5 σημεία. Με τα 5 σημεία προτείναμε μια κυβέρνηση η οποία ανατρέπει το μνημόνιο, οικουμενική. Καταγγέλει. Το οικουμενική δεν ήταν εφικτό γιατί κανένας δεν συμφωνούσε στην ανατροπή. Άρα λοιπόν και εσάς η πρότασή σας αυτή δεν ήταν ένα επικοινωνιακό πυροτέχνημα? Όχι βέβαια. Αφού ξέρετε δεν θα σας πείτε. Υπήρχαν δυνατότητες. Υπήρχαν δυνατότητες. Το πρώτο βήμα είχε γίνει με την δήλωση της Δημοκρατικής Αριστεράς. Και για να έρθω στην ερώτηση του κυρίου Μποτζόνη. Είναι τελείως λάθος να δούμε τα αποτελέσματα των επόμενων εκλογών αριθμητικά και όχι πολιτικά. Αποτελέσματα σαν αυτά που περιγράψατε προηγούμενα συνιστούν μια πολύ μεγάλη πολιτική τομή. Και αναγκαστικά το πώς θα ανταποκριθούν τα κόμματα σε αυτή την τομή θα είναι μια καινούρια κατάσταση. Και η καινούρια κατάσταση αφορά και το ΣΥΡΙΖΑ, αφορά και το ΚΚΕ, αφορά και τη Δημοκρατική Αριστερά και θα αφορά και υπάρχει μια καυτή πατάτα. Ποιος θα πάει να πει δεν εφαρμόζω το μνημόνιο? Εδώ είναι το ερώτημα. Μακάρι να το δω. Ποιος θα πάει έξω να πει στη Μέρκελ, εγώ κυρία μου, αυτό το οποίο έχει υπογράψει η ελληνική συγκυβέρνηση και η πολιτική έχει γίνει των 2 πρώην κομμάτων εξουσίας, δεν το εφαρμόζει.
και έχει ψηφιστεί από την Ελληνική Βουλή, είναι νόμος του κράτους, δεν το εφαρμόζω. Κύριε Παυλόπουλε, να σας πω ένα ιστορικό παράδειγμα. Εγώ μεγάλωσα σε μια γενιά που μας έλεγε ότι ήταν αδιανόητο να φύγουμε από το ΝΑΤΟ. Αδιανόητο. Ότι έτσι και φεύγαμε έστω και από το στρατηγικό σκέλος του ΝΑΤΟ, θα γινόντουσαν πνιγμοί, λοιμοί, καταπληκτισμοί, θα είχαμε τρίτο Βαλκανικό πόλεμο και η Ελλάδα θα περιοριζόταν στη Λαμία. Θα πω ένα παράδειγμα από συντηρητική κυβέρνηση. Όταν η κυβέρνηση Καραμανλή, διαφωνώ και σε αυτό που έκανε και γιατί το έκανε και όλα, το φέρνω απλώς ως παράδειγμα, αποφάσισε να φύγει από το στρατηγικό σκέλος του ΝΑΤΟ, δεν πήγε να διαπραγματευτεί. Έκανε Υπουργικό Συμβούλιο, το αποφάσισε. Μάλιστα. Και στη συνέχεια έστειλε τον Υπουργό Εξωτερικών να διαπραγματευτεί. Να σας ρωτήσω πόσο το πληρώσαμε. Από το μνημόνιο ο μόνος τρόπος. Πόσο το πληρώσαμε αυτό, την κίνηση του Καραμανλή και πόσο μετά γονατιστή πηγαίναμε και παρακαλάγαμε να μπούμε στο στρατιωτικό σκέλος. Πιθανότατα ναι. Πρέπει να κλείσουμε. Θέλω μια φράση τελευταία από τον κύριο Πανά. Ναι. Συμπερασματικά. Να πούμε ότι ο κύριος Πανάς, εγώ να το πω, έπεσε μέσα στις δημοσκοπήσεις. Και στις εκλογές της Κυριακής. Αυτό για τις Κυριακές. Και στις περιφερειακές εκλογές. Αλλά επειδή είναι πολύ το πω ακόμα. Και το λέω αυτό το τελευταίο, διότι άλλες δημοσκοπικές εταιρείες πέσανε Βλέπετε όμως μια φράση, κύριε Παυλόπουλε, κύριε Λευκιά. Μια φράση μόνο. Όλο αυτό περί επαναδιαπραγμάτευσης δεν είναι ένα ζήτημα του ποιους θα στείλουμε στις Βρυξέλλες και τι θα πούν στη Μέρκελ. Είναι ένα ζήτημα τι αποφάσεις θα πάρθουν εδώ. Και στη συνέχεια να